λόγο, μια πολύ αγαπημένη μου στιγμή, κορυφαία σημασίας για μένα, στις αγαπημένες μου μανούλες φέτος, που η Ισαβέλα, η Φέη, η Ρεβέκα και η Χρύσα θέλουν να έρθουν πάνω μαζί μου, γιατί τις έχω προσκαλέσει. Είναι μανούλες που έχουμε συνεργαστεί στους τοκετούς. Φέτος κούτσικο, αυτή την ομάδα έχω παρεούλα. Και θέλω λιγάκι να σας πούνε τις δικές τους εμπειρίες, γιατί επέλεξαν να γεννήσουν φυσιολογικά και γιατί όχι, γιατί επέλεξαν να γεννήσουν στο νερό και γιατί ήθελαν μια φυσική εξέλιξη σε ένα τοκετό και όχι επισκληρίδιο, παρότι την είχαν διαθέσιμη, δεν τους το απέκτρεψε κανένας, ούτε είχαν αντεδείξεις προς αυτό, ήταν η δική τους προσωπική επιλογή. Είναι γυναίκες σαν και εσάς εκεί έξω, όμοιες της διπλανής σας πόρτας, δεν είναι. Εκτός από την κυρία, δεν είναι γιόγκης, εντάξει. Όλες οι υπόλοιπες είναι μανούλες και η μεγαλύτερη μου έννοια πάνω στην τοποθέτησή τους είναι ότι η Ισαβέλα και η Φέη έχουν γεννήσει την πρώτη φορά με καισαρική και τη δεύτερη φορά επέλεξαν να γεννήσουν φυσιολογικά. Θεωρώ ότι αυτές οι γυναίκες, πόσο μάλλον έχουν να μας πούνε πολλά περισσότερα από τη δική τους εμπειρία στο τοκετό. Γιατί το έκαναν και αν θα το ξανά κάναν. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ είμαι η Ισαβέλα και δεν είμαι καλά γιατί έχω 2 παιδιά. Παρ' όλα αυτά είμαι εδώ, βαμμένη. Καταλαβαίνετε πόσο αγαπώ τη Γεωργία. Και λουσμένη. Εγώ σήμερα θα μιλήσω για το VBAC, για το φυσιολογικό τοκετό μετά από καισαρική. Η κόρη μου είναι 2,5 χρονών και ο γιος μου είναι 6 μηνών και το αναφέρω αυτό γιατί συνήθως έχουμε το φόβο ότι πρέπει να περάσουν 18 χρόνια ανάμεσα στον ένα τοκετό από τον επόμενο για να γεννήσουμε φυσιολογικό, το οποίο δεν ισχύει. Την κόρη μου τη γέννησα με προγραμματισμένη καισαρική λόγω ισχυακής προβολής, που σας είπε και η Γεωργία πριν, είναι όταν είναι με το κεφάλι προς τα πάνω, οπότε είναι αντένδειξη για το φυσιολογικό πρώτο τοκετό. Είδες πόσα ξέρω. Μπράβο. Οπότε δεν μπορώ παρά να πω ευχαριστώ που υπάρχει η καισαρική και έτσι πήρα ένα υγιές μωρό στο σπίτι. Έχοντας λοιπόν χαρά για το μωρό που πήρα υγιές στο σπίτι, είχα και ένα μεγάλο κενό μέσα μου και θα επικεντρωθώ σε 3 λόγους που δημιούργησαν αυτό το κενό μέσα μου. Ο πρώτος είναι γιατί δυστυχώς με την καισαρική, όπως το βίωσα εγώ, στην πιο προσωπική και ιδιωτική σου στιγμή είσαι αμέτωχος. Δεν έχεις κανένα παράγοντα με τον οποίο μπορείς να συμβάλεις στην έκφραση του τοκετού, δεν παίζεις κανένα ρόλο σε αυτό, δεν ελέγχεις καν το σώμα σου. Το δεύτερο και επίσης πολύ βασικό και ελπίζω αυτό στην Ελλάδα κάποια στιγμή να αλλάξει, είναι ότι ο μπαμπάς δεν είναι μέσα, ο οποίος είναι πολύ σημαντικός παράγοντας στη διαδικασία του τοκετού. Και επίσης θεωρώ πολύ βίαιο η μαμά και ο μπαμπάς να γνωρίζουν το παιδί τους για πρώτη φορά σε διαφορετικές αίθουσες, σε διαφορετικό χρόνο. Εμένα μου είχε στοιχήσει πολύ. Και τρίτον, φυσικά η αποκατάσταση. Δεν μπορώ να πω ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολύ και ότι πονούσα για πολλούς μήνες. Παρ' όλα αυτά, βγαίνεις από ένα χειρουργείο, είσαι με καθετήρες, με ορό, δεν μπορείς να φας. Έχεις βγει από ένα χειρουργείο και καλείσαι σε έναν νέο ρόλο ως μαμά. Άρα λοιπόν, η προσπάθειά μου για φυσιολογικό τοκετό τη δεύτερη φορά ήταν μονόδρομος. Έψαξα πολύ, έκανα την έρευνά μου. Με κέρδισε ο κύριος Κανελόπουλος και αποφάσισα να συνεχίσουμε μαζί αρχικά για την ηρεμία του. Από τη φωνή του και μόνο το καταλαβαίνετε, θα μπορούσε να κάνει ραδιόφωνο ο άνθρωπος. Και για τη ρεαλιστική στάση που έχει απέναντι στα πράγματα. Δεν σου τάζει τον ουρανό με τα άστρα, μιλάει με δεδομένα, με στατιστικά. Και εγώ από το πρώτο μας και όλος ραντεβού ένιωσα ότι μπορούσα να βγάλω το άγχος από πάνω μου και να το επομιστεί εκείνος για μένα. Και καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης δεν ένιωθα καν ότι προσπαθώ να κάνω κάτι διαφορετικό από το να πάω να γεννήσω φυσιολογικά για πρώτη φορά. Με την αγαπημένη μου Γεωργία τώρα, την έχω ακολουθήσει σε διάφορα ζουζουνάκια που κάνει σεμινάρια, TikToks και τέτοια. Είμαι επισήμως γκρούπι της. Και όταν ξεκινήσαμε μαζί τη γιόγκα για εγγύους, ήδη από τον 3ο μήνα της εγκυμοσύνης και με ρώτησε τι θέλω σε αυτό το τοκετό, της είπα χαρακτηριστικά, δεν ξέρω αν το θυμάται, ότι θέλω αυτό το μωρό να βγει σαν καπάκι από σαμπάνια. Και πραγματικά είδα ότι πορώθηκε όσο ήμουν πορωμένη κι εγώ για αυτό το τοκετό και έτσι έγινε. Όταν λοιπόν ήρθε αυτή τη στιγμή και έφτασα στο μεευτήριο μετά από 2 μέρες πόνων, και το λέω αυτό γιατί στο VBAC φοβόμαστε ότι πρέπει να είμαστε ανά πάσα στιγμή δίπλα στο μεευτήριο, δεν είναι έτσι.
Εγώ έφτασα στο μευτήριο με 7 διαστολή και κάθε 3 λεπτά συσπάσεις. Και εδώ η αγαπημένη μου είπε ότι σε 4 ώρες θα έχουμε γεννήσει. Και σε 3 ώρες και 56 λεπτά είχα το μικρό αγκαλιά. Φανταστική εμπειρία. Είχα τον άντρα μου μαζί, ο οποίος με βοήθησε και πρακτικά και συναισθηματικά. Έκανε και κουσκούς εδώ με τη Λεζέ όσο εγώ σκυλοπονούσα. Λέγαν τα δικά τους. Είδε όλη τη διαδικασία και μέχρι, το λέω και για τους μπαμπάδες αυτό, για να μην τους αφήνουμε απ' έξω, μέχρι και σήμερα περιγράφει αυτή τη διαδικασία με τόσο ενθουσιασμό στους φίλους, στους δικούς, και για εκείνον δηλαδή ήταν ό,τι πιο σημαντικό έχει βιώσει. Και μέχρι και σήμερα δεν υπάρχει μέρα, το βράδυ πριν κοιμηθώ, που δεν θα σκεφτώ αυτές τις στιγμές της γέννας που τόσο πολύ απόλαυσα. Και φυσικά η αποκατάσταση, κορίτσια, εγώ αυτό το καλή λευτεριά που λένε το ένιωσα μόνο στο φυσιολογικό τοκετό. Βγαίνει και ελευθερώνεσαι. Τρως, κουνιέσαι, είναι ξανά το σώμα σου ελεύθερο. Κάτι που με την καισαρική δυστυχώς δεν ισχύει. Για να κλείσω, γιατί θα μπορούσα να μιλάω πάρα πολλές ώρες για αυτό το θέμα, αυτό που λέει η Γεωργία ισχύει. Μόνες μας γεννάμε και μόνες μας σε μία αίθουσα να είμαστε θα γεννήσουμε. Το σώμα μας το κάνει. Είναι η απόλυτη συνέργεια σώματος και νου. Το θέμα είναι να βρείτε μια ομάδα που θα σας κάνει να πιστέψετε ότι μπορείτε να γεννήσετε εσείς και ότι ο τοκετός είναι το πιο φυσιολογικό πράγμα στον κόσμο. Ευχαριστώ. Είσαι πάρα πολύ καλή. Ήταν μεγάλος ο φελός της σαμπάνιας εκείνη την ημέρα, βέβαια. Δεν ήταν ακριβώς. Και θα δώσω τώρα το λόγο στη Ρεβέκα μου, την οποία θαυμάζω, γιατί έχει μία ποιότητα σαν άνθρωπος με φιλοσοφικό υπόβαθρο, την οποία γνώρισα και με πάρα πολύ μεγάλη χαρά περάσαμε μία εγκυμοσύνη τέλεια. Και η Ρεβέκα, παρότι μία γυναίκα με άσκηση, με έτσι ήρεμο πνεύμα κτλ., όταν γεννήσαμε, τελικά αντιμετωπίσαμε πράγματα. Και θα της δώσω το λόγο να τα πει λίγο μόνη της, για να έχουμε έτσι μια ρεαλιστική προσδοκία σχετικά με το τι σημαίνει τοκετός και το πώς ξεκινάμε, πώς συνεχίζει κάτι και τι να περιμένουμε από αυτό. Γεια σας. Καλή ελευθεριά σε όλες. Μπορείτε να γεννήσετε φυσιολογικά. Εγώ, όταν έμεινα έγκυος, δεν είχα γυναικολόγο. Και στον πρώτο γυναικολόγο που πήγα, με έβαλε στο κρεβάτι για 2 μήνες, ενώ όλα ήταν φυσιολογικά και είμαι δασκάλα γιόγκα, δηλαδή και ακροβατικών. Οπότε, αν δεν κουνιόμουν, εγώ μετά το τέλος του 2ου μήνα έπρεπε να πάρω ψυχοφάρμακα πραγματικά. Έμενα ακίνητη και φοβόμουν που πήγαινα απλά για να διδάξω το μάθημα με τα λόγια. Οπότε είπα, δεν γίνεται να νιώθω άρρωστη, θα αλλάξω. Και είχα την τύχη, τρομερή τύχη, να γνωρίσω τον κύριο Κανελόπουλο. Έκανα άσκηση και με βοήθησε μέχρι την τελευταία μέρα και με τη Γεωργία Γιόγκα. Και θέλω να σας πω ότι είναι σημαντικό ότι πρέπει να αισθάνεστε καλά. Η εγκυμοσύνη δεν είναι αρρώστια. Είναι μια φυσιολογική διαδικασία και πραγματικά πρέπει να αισθάνεστε καλά. Η δικιά μου εγκυμοσύνη ήταν πραγματικά τέλεια. Μετά από αυτούς τους 2 μήνες φυσικά. Ο τοκετός ήταν δύσκολος, αλλά όχι ακατόρθωτος. Δυστυχώς η μικρή πάντα είχε τη σωστή θέση, εκτός από την τελευταία μέρα που γύρισε με το κεφάλι ανάποδα. Οπότε, και ήταν και πολύ ψηλά, δεν είχε εμπεδοθεί στη λεκάνη. Οπότε είχαμε μπει για πρόκληση γιατί δεν είχα συσπάσεις. Και χρειάστηκαν αρκετές επεμβάσεις από το μέρος της Γεωργίας. Ήταν ένας πολύ ωραίος τοκετός, ο οποίος πραγματικά αντέχεται, δηλαδή τον άντεξα και ήταν πραγματικά ό,τι καλύτερο έκανα, γιατί ήταν όλα μαγικά ταυτόχρονα, μαζί με τον πόνο, αλλά ήταν όλα μαγικά. Η Γεωργία, αυτό είναι το πιο σημαντικό, και ο κύριος Κανελόπουλος ήταν δίπλα μου, συνέχεια υποστηρικτικά, μου έδιναν επιλογές. Πάντα μου έλεγαν, θέλεις να κάνουμε αυτό? Αλλιώς μπορούμε να συνεχίσουμε και αλλιώς. Και πάντα ήμουνα εγώ και ο σύζυγός μου που επέλεγαν τι θέλαμε να κάνουμε. Το οποίο αυτό επίσης είναι σημαντικό. Γιατί μπορεί να ήθελα όντως να μπω για καισαρική και θα ήταν εκεί για να το υποστηρίξουν και αυτό. Ένα μεγάλο ευχαριστώ πραγματικά και στους δύο, γιατί χωρίς αυτούς σίγουρα κάποιος άλλος θα με είχε βάλει για καισαρική 100%.
γιατί ο τοκετός διήρκησε νομίζω 10 ώρες. Και θα ήθελα να πω και κάτι τελευταίο. Ο τοκετός, παρόλο που ήταν δύσκολος, δεν ήταν το πιο δύσκολο, θα μπορούσα να γεννάω κάθε μέρα, από ότι ο θυλασμός, που και γι' αυτό δεν έχουμε εκπαίδευση μεγάλη. Τον πρώτο μήνα ήμουνα με 39 πυρετό και μαστίτιδες και εκεί είχα την υποστήριξη και του γιατρού και της κυρίας Λεζέ. Κυριακή, ήταν Κυριακή, πραγματικά η κυρία Λεζέ ήταν με την οικογένειά της και ήρθε από τον Πειραιά για να με υποστηρίξει, γιατί ήμουνα με 39 πυρετό, θα τα παράταγα. Αν δεν ήταν αυτή, θυλάζω ακόμα. Είναι 6 μηνών η κόρη μου και σας ευχαριστώ πραγματικά για όλα. Τους συστήνω ανεπιφύλακτα. Πραγματικά, ξέρω ότι στην Ελλάδα θα υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι. Πραγματικά να βρείτε την ομάδα που θα σας υποστηρίξει, γιατί είναι το πιο σημαντικό. Μπορείτε να το κάνετε αυτό που είπε και η Γεωργία, μόνες σας θα το κάνετε, αλλά είναι σημαντική η ομάδα. Η ομάδα να ακούει αυτό που θέλετε εσείς. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ρεβέκα. Με τη Φέη εδώ. Η Φέη έχει 2 παιδιά καταρχήν. Είμαστε έτσι γνώριμες κάποια χρονάκια, θα έλεγα. Το πρώτο το έχει γεννήσει με καισαρική και το δεύτερο το έχει γεννήσει φυσιολογικά σαμπάνια. Όντως ήταν κάπως έτσι. Ζούμε μαζί έτσι πολύ ωραίες στιγμές τώρα με το μωράκι της που τη φέρνει μαζί την Αναστασία μαζί της την Τρίτη και τη Δευτέρα και την Πέμπτη κάθε πρωί. Και δεν τη γνωρίζω έτσι σήμερα που δεν την έχει ταλαιπωρήσει η Αναστασία. Τι ωραία που θα μας πει και αυτή τη δική της εμπειρία. Παρακαλώ. Γεια σας, είμαι η Φέη και είμαι μητέρα του Γιάννη που είναι 4 ετών και της Αναστασίας που είναι 7 μηνών. Το Γιάννη το γέννησα με καισαρική το 2020. Με το γιατρό που είχα τότε, γιατί θεώρησα ότι υπάρχει κάποιο προβληματάκι τέλος πάντων και πρέπει να μπούμε καισαρική. Ας μην μπω σε λεπτομέρειες. Δεν ήταν καθόλου ωραία εμπειρία. Έκλαιγα στη διάρκεια της καισαρικής γιατί ήθελα να γεννήσω φυσιολογικά. Γιατί ήθελα να γεννήσω φυσιολογικά, γιατί θεωρώ ότι έτσι σέβομαι και το σώμα μου και το μωρό μου. Φυσικά, αν υπάρχουν συνθήκες που δεν γίνεται, δεν λέω ότι θα βάλω σε κίνδυνο ή εμένα ή το μωρό και να μην γεννήσω με καισαρική. Παρ' όλα αυτά, πάντα έμενε το... Σίγουρα ευγνωμονώ το γιατρό που είχα τότε ότι πήρα ένα υγιές παιδί, ήμουνα και εγώ καλά, αλλά πάντα είχα το μήπως θα μπορούσα κι αλλιώς. Και λίγο αυτό το ερώτημα δεν είναι ωραίο να σε ταλαιπωρεί. Με ταλαιπωρούσε. Παρ' όλα αυτά, και στην επόμενη εγκυμοσύνη στον ίδιο γιατρό πήγα, θέλω να πω, γιατί είμαι πολύ δύσκολη στις αλλαγές. Τον είχα περίπου 20 χρόνια. Και είχα πει στον εαυτό μου ότι ας προχωρήσει καλά η εγκυμοσύνη, γιατί είχα και μία παλίνδρομη οικίηση πριν την Αναστασία. Οπότε υπήρχε και περισσότερος φόβος για το πώς θα πάει η εγκυμοσύνη. Και στον 6ο μήνα θα σκεφτώ και θα αποφασίσω. Θέλω να γεννήσω φυσιολογικά, να προσπαθήσω. Ή θέλω να πάω με καισαρική γιατί φοβάμαι. Γιατί ο γιατρός μου ήταν μονόδρομος με καισαρική. Και όντως τον 6ο μήνα αποφάσισα ότι θέλω να πάρω μια δεύτερη γνώμη. Και πήγα στον κύριο Κανελόπουλο, που ένιωσα πολύ μεγάλη ασφάλεια, πήρα τις απαντήσεις που ήθελα, ένιωσα καλά ότι και ρεαλιστικά αυτό που είπε και η Σαβέλα πριν, ότι θα το προσπαθήσουμε, θα κάνουμε το καλύτερο που μπορούμε και θα δούμε πώς θα τα πάνε τα πράγματα. Σε αυτά που περνάνε από το χέρι σου, κάνε εσύ αυτό που μπορείς. Στο θέμα βάρους, στο θέμα γυμναστικής, σε πράγματα που θα βοηθήσουν σε ένα φυσιολογικό τοκετό. Και όλα τα άλλα θα τα δούμε εκείνη την στιγμή. Ήταν και η σύσταση της Γεωργίας από τον κύριο Κανελόπουλο. Βέβαια μεσολάβησε Αύγουστος, που όλα είναι κλειστά, όλοι είμαστε διακοπές υπό κανονικές συνθήκες. Οπότε στην ουσία γνωριστήκαμε στον 9ο μήνα. Τέλος Αυγούστου και γέννησα 12 Σεπτέμβρη να πω. Που πήγα να κάνω τα μαθήματα τοκετού και να γνωριστούμε με τη Γεωργία, την οποία, εντάξει, δεν έχω λόγια. Το πάθος και η αγάπη της για αυτό που κάνει δεν σου αφήνουν περιθώριο ούτε να φοβηθείς, ούτε να νιώσεις ανασφάλεια ότι κάτι μπορεί να μην πάει καλά. Και ήταν ακριβώς αυτό που ήθελα και είχα ανάγκη εγώ εκείνη τη στιγμή. Σε μαθήματα prenatal yoga που κάναμε και αναπνοών και τα λοιπά, της λέω, ρε Γεωργία, μήπως είναι πολύ αργά τώρα που προσπαθώ εγώ, έχει νόημα να τα κάνω?
γιατί όντως σε 2 εβδομάδες γέννησα, δεν ήξερα ότι θα γεννήσω, ήταν λίγο πιο νωρίς. Μου λέει, τι, δεν υπάρχει, είναι πολύ αργά. Θα κάνεις αυτά που είναι να κάνεις και όλα θα πάνε καλά. Και κάπως έτσι έγιναν τα πράγματα. Μία μέρα είδα λίγο φλένη και λέω, αποκλείεται, δεν έχουμε φτάσει 40η εβδομάδα. Είχε πει ότι εμείς, που είμαι και 40 θα πάμε σίγουρα 40 εβδομάδες. Της λέω, είναι. Μιλούσαμε μηνύματα. Λογικά είναι. Και όντως, σε 3 μέρες έσπασαν τα νερά. Όπως μου τα είχε πει στα μαθήματα. Ότι σε 3-24 ώρα λογικά θα έχεις το κετό. Έσπασαν τα νερά, πήγα μετά από κάποιες ώρες στο μεευτήριο, όπως μου είχε πει. Εντάξει, τρομερά χαρούμενη και συγκινημένη που τα πράγματα γίνονται φυσιολογικά και δεν παρεμβαίνω εγώ ή ο γιατρός μου με κάποιο τρόπο. Και είχα ένα τοκετό που τα δοκιμάσαμε όλα, νομίζω. Περπάτημα στο διάδρομο, μπάλα, δοκιμάσαμε και στο νερό στην πισίνα. Εντάξει, δεν άντεξα, έκανα επισκληρίδιο τελικά. Και μέσα σε περίπου 6 ώρες, με εμβριουλικία βέβαια, γιατί ήταν λίγο στενά τα πράγματα εκεί κάτω, ήρθε το αναστασάκι μας. Και εντάξει, είναι μοναδική εμπειρία. Ένιωσα τρομερή ικανοποίηση εκείνη τη στιγμή για όλο αυτό που συνέβη, για όλο αυτό το ταξίδι του τοκετού και πραγματικά το συστήνω. Και νιώθω μεγάλη ευγνωμοσύνη που είχα αυτή την ομάδα, τον κύριο Κανελόπουλο και τη Γεωργία, πραγματικά. Και δεν σας λέω πάρτε τη Γεωργία και τον Κανελόπουλο, αλλά πάρτε αυτούς που θα νιώσετε ασφάλεια και πιο όμορφα και να γίνει αυτό το ταξίδι όσο πιο καλύτερα και όπως το θέλετε εσείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Θεή. Και τέλος, παρότι θα ήθελα να δώσω και σε άλλα οικεία πρόσωπα εδώ το μικρόφωνο, η Χρύσα μου έχει χαρίσει μια καταπληκτική φωτογραφία μετά από έναν τοκετό στην πισίνα και θα τη δείτε στο Instagram του All for Baby. Έχει 2 παιδάκια. Έχει 2 παιδάκια. Το δεύτερο παιδάκι κάναμε μαζί, αλλά και το πρώτο το έχει γεννήσει φυσιολογικά. Θέλω λοιπόν, κλείνοντας αυτή την πολύ καλή τοποθέτηση των κοριτσιών, θεωρώ ότι αυτό το θέμα είναι αυτό που θα σας κάνει να αποφασίσετε όντως, να σκεφτείτε πολύ πριν βρεθείτε στην αίθουσα τοκετών. Να μας πει τη δική της εμπειρία. Γεια σας και από μένα, εγώ είμαι η Χρύσα. Ήθελα να μοιραστώ την εμπειρία μου, η οποία ήταν πολύ ξεχωριστή. Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχω δύναμη μέσα μου από τη μία, από την άλλη υπάρχουν στιγμές που αισθάνομαι πολύ αδύναμη σε πάρα πολλά πράγματα που συμβαίνουν στην καθημερινότητά μου και ευάλωτη. Οπότε γενικά δεν είχα αποφασίσει πως είμαι σαν άνθρωπος όταν με ρώταγε κάποιος. Είχα και εγώ την τύχη να συνεργαστώ με τον κύριο Κανελόπουλο και την κυρία Λεζέ από την αρχή της δεύτερης εγκυμοσύνης μου. Είχα εκπληκτικές συστάσεις και για τον γιατρό και για την κυρία Λεζέ και αποφάσισα να αλλάξω γιατρό στη δεύτερη εγκυμοσύνη, παρότι και η πρώτη είχε πάει καλά και είχα καλή συνεργασία και με τον γυναικολόγο και με τη ΜΕΑ. Ωστόσο, είχα πάρει εκπληκτικές συστάσεις και αποφάσισα να προχωρήσω γιατί υπήρχαν κάποιοι οδοί στη συγκεκριμένη συνεργασία που μένα μου κάνανε trigger. Δηλαδή, υπήρχε στο πίσω μέρος του μυαλού μου να γεννήσω στο νερό, χωρίς να είναι κάτι το οποίο είναι απαραίτητο. Δεν ήταν απαραίτητο κριτήριο για να γεννήσω μαζί τους. Το κριτήριο μου ήταν ότι ήταν καλοί επιστήμονες. Ωστόσο, επειδή υπήρχε και αυτό μέσα μου, είπα ας πάει η εγκυμοσύνη και αν όλα πάνε όπως πρέπει θα δούμε. Μακάρι να μας αξιώσει ο Θεός να γεννήσουμε λίγο διαφορετικά από το πρώτο παιδί. Και εγώ στο πρώτο παιδί, λοιπόν, για να κάνω μια σύνδεση, ήμουν απορωμένη να γεννήσω φυσιολογικά. Είχα κάποιες αντιξότητες με τη ΜΕΑ την τότε, με βοήθησε πάρα πολύ και εκείνη να πάω φυσιολογικά. Οπότε το έζησα, ήμουν πολύ περήφανη και δεν το συζητούσα για φυσιολογικό τοκετό. Οπότε συνεργαζόμενοι φέτος, γιατί έχω ένα παιδάκι 2,5 μηνών, είναι πολύ μικρούλι. Οπότε συνεργαζόμενοι φέτος λοιπόν με τον κύριο Κανελόπουλο και την κυρία Λεζέ και πηγαίνοντας όλα καλά, όταν έφτασα κάπου στο τέλος, παίρνω το θάρρος να ρωτήσω τον κύριο Κανελόπουλο και του λέω τι γίνεται με το νερό. Δεν είχα διαβάσει κανένα άρθρο, δεν είχα διαβάσει τίποτα. Ήθελα απλά να ακούσω μια επιστημονική τοποθέτηση, γιατί να ξέρετε ότι όσο διαβάζετε στο Google, τόσο αποθαρρύνεστε, γιατί ακόμα και το ντεπών έχει παρενέργειες. Οπότε πρέπει να μιλάμε με επιστήμονες και να ακούμε το ποσοστό, το εγκεκριμένο και αυτό που θα σε κάνει να πας παραπέρα και όχι να φοβάσαι. Οπότε μίλησα με τον κύριο Κανελόπουλο εξ αρχής, τον ρωτάω, μου λέει μια χαρά, θα μπούμε στο δωμάτιο, είναι εκπληκτικό το δωμάτιο, μου έφτιαξε και λίγο το περιβάλλον και ότι είναι ωραίο, έχει τα φώτα, τα χαμηλά, έχει έτσι τη μουσικούλα του, μιλάω και με τη Γεωργία, μου λέει εκπληκτικό δωμάτιο, μου λέει είναι το πιο ωραίο δωμάτιο του μεευτηρίου.
Και της λέω την ερώτηση την κλασική της φοβισμένης Χρύσας, και άμα δεν μπορώ, δεν μπορείς, θα ξαναγυρίσουμε στο κρεβάτι και θα κάνουμε τα κλασικά βήματα. Οπότε λέω μέσα μου, πάρα πολύ ωραία, έχω 2 δρόμους να διαβώ, οπότε όπως πάει. Μου ο κύριος Κανελόπουλος αισιόδοξος πάρα πολύ, μια χαρά θα πάνε όλα, ναι, συνηθίζεται, όχι πάρα πολύ στην Ελλάδα, αλλά είναι κάτι που μια χαρά θα πάει, δεν χρειάζεται να φοβάσαι, το βλέπουμε, πολύ άνετος. Μιλάω με τη Γεωργία, μου λέει ναι, προχωράμε και βλέπουμε. Εγώ το προηγούμενο βράδυ δεν σκεφτόμουν τίποτα, έλεγα εντάξει, θα γεννήσω κανονικά και βλέπουμε. Πάω λοιπόν στο δωμάτιο, το βλέπω, ενθουσιάζομαι, ήταν με χαμηλό φωτισμό, με μουσικούλα, ξαπλώνω, λέω ξενοδοχείο είναι εδώ, πάρα πολύ ωραία. Δεν ήταν και η στιγμή, ακόμα τα απέλευσα και το βράδυ μου δηλαδή. Είχα πάρει και τα σνακ μου. Πολύ σημαντικό ότι εφόσον είναι φυσιολογικός ο τοκετός, είσαι φυσιολογικά μέχρι την τελευταία στιγμή. Θα φας το καρκεράκι σου, θα πιεις το νεράκι σου. Ενώ στην καισαρική φοβούνται λίγο περισσότερο γιατί έρχεται η νάρκωση. Όχι νάρκωση. Έρχεται κάτι, φοβούνται στις επεμβάσεις, ότι δεν πρέπει να τρως πριν. Δεν ξέρω, δεν το έχω ζήσει. Μπράβο. Ευχαριστώ αυτό. Οπότε τέλος πάντων πήγαιναν όλα καλά. Ερχόταν η Γεωργία, συζητάγαμε. Βλέπω την πανιέρα της, λέω πότε θα μπω εδώ. Μου λέει, περίμενε λίγο να αρχίσουν οι πόνοι. Εγώ ανυπομονούσα. Κάθομαι λίγο στην μπάλα, ερχόταν ο κύριος Κανελόπουλος. Πότε θα μπω. Κάποια στιγμή αρχίζω και πονάω. Λέω, θα μπω, τι θα γίνει. Έβλεπα την πανιέρα δίπλα. Μα ήθελα να κάνω μπάνιο, ήταν πολύ ωραίος ο καιρός. Τέλος πάντων μπαίνω, μου λέει άντε πάμε, αφού πονάς πάμε. Και με το που αρχίζω και πονάω και μπαίνω μέσα, αρχίζω και λέω και στους δύο, τώρα πονάω, τι γίνεται. Τώρα θα κάτσεις εδώ και θα περιμένεις. Ωραία, και άμα θέλω να βγω, θα βγεις. Μάλιστα, αρχίζω εγώ εκεί πέρα, τρέμω, λέω Παναγία μου, τώρα τι ήρθα να κάνω, αρχίζει βγαίνει η αδύναμη Χρύσα. Και ακούω λοιπόν τη Γεωργία και τον κύριο Κανελόπουλο, να σου πω, το έχουμε. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι, εδώ είμαστε, προχωράμε. Πονάω, ξαναπονάω, αρχίζω και κάποια στιγμή κάνω τη φανταστική ερώτηση που μου έλυσε όλη μου τη φοβία. Τους λέω, πονάω, θα πονάω κι άλλο ή αυτό είναι? Και μου λένε, αυτό είναι, απλά θα πονάς πιο συχνά. Και λέω, εδώ είμαστε, το έχω. Γιατί εκεί δεν παίρνεις επισκληρίδιο. Οπότε, χωρίς επισκληρίδιο, βιώνεις κάτι πιο έντονο, κάτι βιωματικά είναι πολύ ιδιαίτερο, γιατί ναι μεν πονάς, αλλά όποια δεν κάνει επισκληρίδιο από την αρχή, έχει βιώσει τον πόνο. Δηλαδή, ο πόνος είναι συγκεκριμένος, απλά γίνεται πιο συχνός. Και γιατί να μην κάνεις επισκληρίδιο? Γιατί η επισκληρίδιος είναι κάτι το οποίο σου μαρμαρώνει κάποια συναισθήματα και κάποια βιώματα του πόνου. Οπότε εγώ έλεγα, από τη στιγμή που υπάρχει το νερό σαν σύμμαχος, θα το δοκιμάσω. Μπήκα λοιπόν στο νερό, η πόνη ήταν πολύ πιο, να το πω, εναρμονισμένη με τη θερμοκρασία του νερού, δηλαδή το νερό είναι ζεστό, σε βοηθάει να αισθάνεσαι αυτό που λένε μια ηρεμία, μια χαλάρωση, σαν να μπαίνετε σε ένα τζακούζι, σε ένα σπα. Πονάς εκείνη την ώρα, οπότε όταν πονάς θέλεις απόλυτη συγκέντρωση, θέλεις να αναπνοήσεις και γι' αυτό είναι η Γεωργία εδώ, για να σας μάθει να αναπνέετε, για να σας μάθει να αντέχετε τον πόνο. Και όταν αυτό έγινε πολύ έντονο, θυμάμαι και ανατριχιάζω και ειλικρινά το συστήνω να γεννήσετε μες στο νερό, γιατί βιώνεις τα πάντα πάρα πολύ έντονα, πάρα πολύ όμορφα, γιατί έχεις καλή ομάδα και νιώθεις μια δύναμη σαν να είσαι η Λένα, σαν να είσαι εκείνη την ώρα κάτι, δεν ξέρω, είναι υπερφυσικό, σαν να είσαι ένα τέρας δύναμης. Οπότε θυμάμαι να λέω δεν αντέχω και να μου λένε αντέχεις και να λέω μα δεν μπορώ, πονώ και να μου λένε θα τα καταφέρεις. Και όντως αυτό περίμενα να ακούσω, δεν είναι ότι δεν άντεχα, ήθελα να τα ακούσω για να μπορέσω να γεννήσω. Θυμάμαι και συγκινούμε το χέρι του κύριου Κανελόπουλου να το κρατάω και να βάζω δύναμη και να μου κάνει αντίσταση, γιατί αυτό εκείνη τη στιγμή το είχα ανάγκη. Θυμάμαι τη Γεωργία και τον κύριο Κανελόπουλο να έχουν σκύψει μπροστά μου και να περιμένουν να γεννήσω. Και λέω, εγώ θα γεννήσω. Δεν θα μου το ξεγεννήσουνε το παιδί. Και μου λέει η Γεωργία, δεν κατάλαβες, εμείς εδώ απλά σε παρατηρούμε, μόνη σου είσαι. Μόνη σου παίζεις μπάλα εδώ. Και λέω, τι λέει? Ο κύριος Κανελόπουλος να μου λέει, εγώ εδώ θέλω να παίξω κανένα ρόλο. Θέλω απλά να σε κοιτάω. Λέω, τι λένε, τι είναι αυτό? Οπότε εκεί ένιωσα ακόμη πιο δυνατή και λέω, είναι στο χέρι μου να τα καταφέρω. Και θυμάμαι ότι πρέπει να με άκουσε ο έκτος όροφος αυτό στο μευτήριο, δεν ξέρω πραγματικά. Όχι, ένιωθα, η δύναμη της ψυχής, όχι ο πόνος, ότι έβγαλα μια δύναμη να γεννήσω, τα καταφέραμε όλοι μαζί, γιατί ψυχολογικά αν δεν είχα αυτούς τους δύο ανθρώπους και τον άντρα μου που ήταν μέσα και είδε όλο το σκηνικό, αν δεν είχα αυτούς τους δύο ανθρώπους νομίζω ότι δεν θα έκανα τίποτα, γιατί έβγαινε η αδύναμη Χρύσα,
Οπότε με ενδυναμώσανε, με ενθαρρύνανε, γέννησα, έτρεμα ολόκληρη από αυτό που είχα ζήσει. Και θέλω να πω ότι ένιωσα αυτό που είπε η Γεωργία, ένιωσα απίστευτα δυνατή. Είπα, δεν το πιστεύω ότι εγώ το έχω αυτό το πράγμα να το κάνω. Και μου δημιούργησε μια καινούρια Χρύσα. Έναν άνθρωπο που είπε, αλήθεια τώρα, μασάς σε αυτό, εφού έκανες εκείνο. Οπότε όλη μου η ζωή πλέον έχει αυτό το γνώμονα ότι αφού κατάφερες αυτό, θα τα καταφέρεις όλα. Και γίνεσαι πάρα πολύ δυνατός, νιώθεις καλά, νιώθεις ψυχική δύναμη. Αφήστε το νερό σαν νερό, είναι πάρα πολύ ωραίο, το συστήνω, το να γεννήσεις φυσιολογικά. Νιώθεις μια τρομερή δύναμη και αυτή η δύναμη που θα αποκτήσετε με το φυσιολογικό τοκετό θα σας ακολουθεί μέχρι να γίνετε γιαγιάδες, κατά τη γνώμη μου. Και μετά μέχρι να λέτε τις ιστορίες σας στα εγγόνια σας. Οπότε θεωρώ ότι πρέπει να γίνει και επιλέξτε παρακαλώ πολύ γιατρούς και μες οι οποίοι θα λένε, θα βάλουν ταμπέλα εδώ στο κούτελο ότι γεννάμε φυσιολογικά. Γιατί οι γιατροί που λένε θα δούμε, ίσως, καλά να είμαστε, δεν. Σας το λέω από προσωπική εμπειρία. Ναι, γιατροί που λένε, μα γιατί να μην γεννήσεις φυσιολογικά. Αυτή είναι η φύση σου, εκεί να πάτε. Εκεί να πάτε. Εκεί να πάτε. Απλά εντάξει, θέλω να πω ότι είναι πολύ σημαντικό. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τις δυο σας. Έλα, ένα μεγάλο χειροκρότημα, γιατί είναι δύσκολο να λες τόσο φωναχτά τη δική σου εμπειρία σε κάτι τόσο πολύ προσωπικό που ξέρεις όμως ότι θα επηρεάσει. Και χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω ήδη να έχετε επηρεαστεί προς τη μία ή την άλλη κατεύθυνση για να κάνετε τη δική σας ενημερωμένη επιλογή. Οι πρωταγωνίστρες εδώ σήμερα είναι αυτές εδώ οι γυναίκες που μου έκαναν τη μεγάλη τιμή να βρεθούν εδώ. Μεγαλύτερο χειροκρότημα γι' αυτό, γιατί όλες αξίζουν πολύ. Βλέπω πόσο συγκινημένες είστε και πέρσι ήμουνα στη θέση σας. Ξεφεύγω λίγο από αυτή τη θεματική και την ιατρική ομάδα, αλλά θέλω να πω ότι με τα κορίτσια εμείς κάναμε μαζί γιόγκα με τη Γεωργία. Πέρα από γιόγκα κάναμε ψυχοθεραπεία και θα το δείτε όσες δεν έχετε ακόμη παιδιά. Όταν γεννάς είσαι τόσο ευάλωτη, δεν ξέρεις τι σου γίνεται, που το να έχεις δημιουργήσει ένα δίκτυο είναι τόσο σημαντικό. Στέλνεις μηνύματα, δεν κοιμάται, δεν τρώει, κάνει αυτό, κάνει τ' άλλο. Έχεις υποστήριξη. Όταν γέννησε η Φέη και η Ρεβέκα, δεν θυμάμαι να έχω τόσο άγχος όταν γένναγε η κουμπάρα μου. Ειλικρινά σας το λέω. Κάντε σε αυτή τη διάρκεια της εγκυμοσύνης ό,τι υπάρχει για την εγκυμοσύνη, κάντε το. Αυτό σας προτείνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τους συζύγους σας, δεν λέω μια ωραία φωτογραφία, και τους συζύγους σας, γιατί όλοι, ο Παυλίτος ειδικά, εντάξει, ήρωας, έχουν μείνει με τα παιδιά στο σπίτι, για να είστε εσείς εδώ κάποιες ώρες. Σας ευχαριστώ. Στο τέλος της ομιλίας σας έφυγα φανερά αναστατωμένη για τι είναι απαράδεκτο ενέτη 2024 να μιλάμε έτσι για την καισαρική τομή. Γέννησα πριν 4 μήνες με καισαρική τομή στο ΙΑΣΟ, πέρασα απίστευτα, γέννησα λόγω ισχυακής προβολής. Έβλεπα και τα βιντεάκια σας κιόλας πώς να επενδυθεί το μωρό ή να γυρίσει, γιατί είχε κολλήσει εδώ πάνω, είχε βολευτεί. Δεν γύρισε τελικά το μωρό και γύρισε με καισαρική τομή. Θέλω να σας πω να μην το φοβάστε. Πέρασα υπέροχα. Έχω τον καλύτερο γιατρό του κόσμου. Δεν πόνεσα στιγμή. Πέρασα φανταστικά. Και έχω έρθει τώρα εδώ σε ένα σεμινάριο δικό σας και λυπάμαι πάρα πολύ που με κάνατε να νιώσω ανίκανη που δεν γέννησα φυσιολογικά. Ευχαριστώ. Δεν ένιωσα ανίκανη. Δεν έχω αυτοπεποίθηση. Ένιωσα χάλια που δεν γέννησα φυσιολογικά. Και λυπάμαι πάρα πολύ που το κάνατε αυτό. Τι θα σκεφτεί αν μία εγκυμονούσα τώρα είναι 5 μηνών έγκυος και ο γιατρός της σε 2 μήνες γυρίσει και της πει θα γεννήσει με καισαρική. Θα νιώσει και αυτή το ίδιο. Ευχαριστώ. Αυτό. Εγώ δεν λυπάμαι όμως, θα σας πω γιατί. Γιατί η αφετηρία μου στο να σας κάνω αυτές τις ομιλίες, τις παρατηρήσεις, είναι για να σας ενθαρρύνω τα μέγιστα να κάνετε τη δική σας ενημερωμένη επιλογή. Είναι επιλογή, το τόνισα εξ αρχής. Απλά έχουμε... Ναι. Θα ήθελα να ακούσω και μια πέμπτη μανούλα που να λέει νιώθω ότι είμαι περήφανη που έκανε καισαρική. Γιατί δεν ήθελε εκείνη να θέλει να βοηθήσει στη στιγμή. Γιατί δεν προφάει. Του χρόνου θα έρθεις. Αυτό, να έρθεις, αυτό το κάνεις. Δηλαδή, θέλω να σας πω ότι δεν είναι προπαγάνδα αυτό που κάνουμε εδώ, είναι αυτό που πρεσβεύω εγώ σαν All for Baby, να μπορέσω να σας υποστηρίξω στο ταξίδι του φυσιολογικού τοκετού. Αν μη τι άλλο, είναι μία μέα. Απλά, στη χώρα που ζούμε, υπάρχει μία τεράστια όθηση των γυναικών προς τη χειρουργική με ευτική. Και με βάση αυτό, λοιπόν, δεν είδατε μόνες σας, κρίνετε.
δεν θέλω να κριθεί κανείς. Αυτό νιώσαμε. Εγώ αυτό Ναι, λυπάμαι πολύ γι' αυτό και σας ζητώ συγγνώμη. Δεν ήταν αυτός ο σκοπός. Εγώ δεν θέλω να ζήσω το θαύμα. Αυτό είναι. Το προβλήθηκε. Είναι λίγο λάθος το αυτό. Σας ευχαριστώ. Θα κάνω την ανασκόπηση. Πάντα μου αρέσει να διορθώνουμε. Και θα επανέλθω του χρόνου με μαμάδες που έχουν γεννήσει με καισαρική. Να πω. Ονομάζομαι Βάκνου Στεφανία και εγώ γέννησα πριν 2 μήνες ακριβώς από σήμερα με καισαρική τομή, γιατί μου είπαν αυτή την επιλογή είχα μετά από 6 ώρες προσπάθειας, μέγιστο αριθμό σταγόνων, γιατί πήγαμε με τεχνητούς πόνους και δεν έσπρωχνε η μήτρα, γέννησα με καισαρική τομή. Αν μου δινόταν η επιλογή, θα πήγαινα φυσιολογικά. Γιατί τη στιγμή που εγώ γέννησα και είχα τα χέρια μου έτσι, γιατί έτσι έπρεπε να τα έχω, και απλά μου βάλανε το μωρό στο στήθος και δεν μπορούσα καν να το πάρω αγκαλιά. Και το παίρνουνε και το πάνε έξω. Και ανέβηκα στο δωμάτιό μου μετά από 6 ώρες, γιατί έπρεπε να μείνω στην ανάνυψη, γιατί πονούσα πάρα πολύ. Ήμουνα ζαλισμένη, ήθελα να κάνω εμετό και τους παρακάλεσα να έρθουν να με πάρουν με το καροτσάκι για να με πάνε κάτω να τον δω. Γιατί δεν κατάφερα να τον πάρω αγκαλιά. Το πήρανε όλοι οι άλλοι έξω από το δωμάτιο. Η μαμά μου, ο μπαμπάς μου, ο σύζυγός μου. Εγώ δεν κατάφερα να τον πάρω αγκαλιά. Οπότε, εμένα, αν μου δινόταν η επιλογή, θα ήθελα να το γεννήσω φυσιολογικά. Αυτό έχω να πούμε. Εγώ έχω να παρατηρήσω πόσο πολύ σας πειράζει το ένα ή το άλλο. Ιωάννα, δώσ' μου λίγο χρόνο, γιατί θέλω να δώσω το μικρόφωνο στη Βίκη εδώ. Λοιπόν, εγώ ως μαμά που έχω γεννήσει και με τους 2 τρόπους. Το πρώτο μου παιδάκι το γέννησα φυσιολογικά. Ένιωσα όλα αυτά ακριβώς που είπατε, πόσο πολύ εγώ ίδια με τη δύναμή μου συνέβαλα στο να γεννηθεί αυτό το μωρό και να έρθει αυτό το μωρό στον κόσμο. Η δεύτερη μου εγκυμοσύνη ήταν δίδυμη. Για λόγους που έχουν να κάνουν με την παθολογία της συγκεκριμένης εγκυμοσύνης, όχι επειδή όλες οι δίδυμες εγκυμοσύνες καταλήγουν σε καισαρική, αλλά επειδή υπήρχε ένα ζήτημα, γέννησα με καισαρική. Δεν ήθελα να γεννήσω με καισαρική, ήθελα να γεννήσω φυσιολογικά. Βίωσα και εγώ αυτό που κάποια άλλη μανούλα είπε, έκλαιγα στο χειρουργείο, δεν ήθελα. Παρ' όλα αυτά, δεν έχει καμία διαφορά ο ένας, όχι ο τοκετός. Το πώς νιώθεις εσύ ως μάνα, είτε στη μία είτε στην άλλη περίπτωση. Και θέλω να πω στη μαμά που γέννησε με καισαρική, μπράβο της, εσύ γέννησες με καισαρική γιατί είχες έναν ιατρικό λόγο να γεννήσεις. Ήταν ισχυακό το μωρό. Πολύ σωστά έπραξες. Η καισαρική είναι μια επιστημονική μέθοδος που βοηθάει στο να μην χάνονται ζωές παιδιών και να μην χάνονται ζωές μητέρων. Απλώς υποστηρίζω πάρα πολύ όλη την ενημέρωση για να, προς τις νέες μαμάδες, διότι δυστυχώς στην Ελλάδα στρέφουμε τις γυναίκες προς την καισαρική ή δεν τις ενημερώνουμε αρκετά ώστε να επιλέξουν. Όλο το θέμα είναι η επιλογή. Θέλεις να γεννήσεις με καισαρική, με γεια σου, με χαρά σου. Αρκεί να είσαι ενημερωμένη. Αρκεί να μην σου πει οποιοσδήποτε επιστήμονας ότι δεν θα τα καταφέρουμε. Επιλογή, αυτό είναι το θέμα και ενημέρωση. Αυτό πρέπει να έχουμε στην Ελλάδα του σήμερα. Και όπως είπες, Γεωργία, μακάρι να ήταν εδώ και η Υπουργός να ακούσει.